Τα πρώτα σκαλιά τα πάμε. Πώς, τι συνεχεία προς τα κάτω. Δεν είναι μισθό. Όλοι να πάμε. Πάμε. Έλα, προχωράμε όλοι. Τι χαρούμενο είναι αυτό. Τις σκάλες που να μας χωρέσει. Πάμε, Και εδώ δεν... Έλα να πάνε πρώτα τα αδέρφια, Πρώτα τα αδέρφια, πες τους, γιατί μετά είναι δύσκολο να τους μαζέψουμε ξανά. Έλα. Έλα τα αδέρφια, ελάτε τα αδέρφια πάνω, ελάτε. Ποιος άλλος έμεινε? Να, έλα, η Κατερίνη. Έλα, Μπαρμπαμίτσο, ανέβα πάνω. Δημήτρη, ποια την Κατερίνη πάρε? Πού πηγαίνει πηγαίνει μόνη της. Α, από εκεί. Όχι, είναι η Δέσποινα εκεί. Περίμενε, όχι ακόμα, δεν είμαστε έτοιμοι. Συγκέντρωσέ τους εσύ που τους ξέρεις. Συγκέντρωσέ τους εσύ που τους ξέρεις. Ναι, τώρα. Ποιον περιμένω? Ποιο, για κοιτάξτε, ποιος λείπει? Κυρία, εκεί είναι εντάξει. Είμαστε, λείπει κανένας? Όχι. Κάτσε. Θέλω, εσείς ελάτε λίγο και εγώ τι δεν βλέπω την κυρία στο βάθος. Εκεί. Πολύ ωραία. Πεςτε μας πώς είμαστε. Εντάξει. Χαμογελάτε. Πες τη ουίσκι. Έλα, βάλα το χαλάσει. Λοιπόν, καθόστε όπως είστε και εγώ είμαστε εκεί. Μη φεύγετε. Πάτε πιο πάνω τώρα. Όχι, πώς είναι και εκεί,